Σήμερα, 17 Φεβρουαρίου 2025, πάμε μια εκδρομή Μικίνες και Ναύπλιο. Το διοργανώνει ο Δήμος Σπάτων Αρτέμιδος για τα Καπή. Εδώ κάναμε μια στάση για καφέ. Ρούλα! Ρούλα! Είναι 8 χρόνια παντρεμένη και δεν της πληρώνω να περάσω. Εδώ είμαστε στην πλατεία του Ναυπλίου. Γιατί τη είπα να το φέρει Τίνα και μου λέει όχι. Αυτό είναι. Εδώ περιμένουμε να μαζευτούν και να πάμε για φαΐ στις Μικίνες. Οι άλλοι σε προσέχουν, σε βλέπουν που κάνουν. Εγώ γιατί έλεγα από Μασαλία να λέει. Τα μπροστινά έβλεπε. Όχι παιδάκι μου, στο τζάμι. Εγώ έβλεπα πιο κάτω. Εδώ είμαστε. Ζήταξα τι. Εδώ είμαστε εμείς, άντε. Έλα. Συγκεντρώνεται ο κόσμος για να πάμε για φαΐ. Και πάνω είναι το μπουρτσι. Όχι, εκεί είμαστε εμείς. Εσείς είστε... Μάθω δεν είστε. Εδώ πέρα είμαστε για το μεσημεριανό φαγητό στις Μικίνες.
Ησυχία παρακαλώ, ησυχία. Η προσευχή χρειάζεται ησυχία. Λοιπόν, Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι και νύχια εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριλάς, ελέησον ημάς, Κύριε Ελλάς, αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρησε τις ανομίες ημών, Άγιε επίσκεψε και Ίας της συνείας ημών ενέντια του όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι και νύχια εις τους αιώνας των αιώνων. Πάτερ μόνο εν της ουρανής αγιάς την κορδόμα σου, χέτε και σε γύρω σου, την κύκλο των νάς όσων ορών και από τη γη στον άρθρο ημών των Ιησού, δώσε μας έτσι ημών και εμείς είναι τη μέση για μόνο να μορφήν αναλυότος ανθρωπίνην προσέλαβες, Θεόσον κατουσίαν πολυες πλαχνε Κύριε, και νόμον εκπληρών περί το μη τελήσει καταδέχεις αρκητή, όπως παύσεις σκιώδη και περιέχεις το χάλιμα των μακτωρινών. Δόξα Κύριε αγαθότητηση, δόξα Κύριε σπλαχνίας σου, δόξα Κύριε εις φάσαν την γυναίξη φαινό. Θέλω να σας ευχηθώ χρόνια πολλά, να περάσουμε έναν ωραίο και δημιουργικό χρόνο. Στα αγαπή μας και η Διευθύντρια και ο Δήμος Προνόρα και ο Δήμαρχος έχουν φροντίσει και γίνονται πάρα πολύ ωραία πράγματα και ομάδες και θα κάνουμε ακόμα καλύτερα τα καπί. Χαιρόμαστε για τις συμμετοχές σας και για το top καπί που είναι το β' καπί Αρτέμιδος που έχει τρελή συμμετοχή σε όλα, αλλά και για τα άλλα καπί που θα ακολουθήσουν. Θέλω να σας ευχηθώ να είστε καλά με τις οικογένειές σας. Θα κόψουμε την πίτα μας σήμερα. Έχετε και τους χαιρετισμούς και τις ευχές και από τον Δήμαρχο και τον Αντιδήμαρχο τον κύριο Σερέτη, αλλά και από την διευθύντριά μας, την κυρία Μαρία Χρυσή. Δυστυχώς για άλλη μια φορά δεν μπόρεσαν να βγουν, γιατί όπως καταλαβαίνετε ένας Δήμος έχει πολλές ευθύνες και δουλειές που πρέπει καθημερινά να επιλύονται. Θα κόψουμε τώρα την πίτα. Η πίτα μας δεν έχει κανένα φούρνο μέσα. Χειροκροτήστε. Γιατί δεν θέλουμε να σας κάνουμε δώρο. Θα με χειροκροτήστε. Θα σας κάνουμε δώρο, δεν θα σας άφηνε έτσι ο κύριος Ελέτης και βέβαια το είπα στο πούλμαν που συνοδεύω εγώ ότι θα γίνει κλήρωση σε όλα τα πούλμαν την ώρα που θα φεύγουμε και θα κληρωθεί η θέση και ο νικητής θα είναι αυτός που κάθεται στη θέση που έχουμε εμείς στις καταστάσεις μας όταν γραφτήκατε. Και ο κάθε τυχερός που θα είναι 4 θα κερδίσουν μια δωρεπιταγή 30 ευρώ του Σκλαβενίδη, που όμως θα έρθουν να τα πάρουν από τα καπί μετά την εκδρομή, γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν τις έχουμε μαζί μας. Εμείς θα κάνουμε μόνο την κλήρωση. Οπότε ξεκινάμε να κόψουμε την πίτα. Ήδη σε εσάς έχει μοιραστεί. Σας είπα και πάλι ότι είναι προσφορά του κυρίου Σερέτη, που συνεργάστηκε με μια πολύ καλή κυρία και την έφτιαξε. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Άμα θέλει να πούμε το όνομά του, αλλά δεν θέλουμε. Και θέλω να σας πω ότι τακτοποιήστε τα οικονομικά όπως έχουμε δει και αυτά που φάγαμε και μετά θα αρχίσει ο χορός. Ευχαριστώ και τον χρόνο να είστε καλά. Για τον Χριστό, για τον Δήμο, για τα καπί μας, για το προσωπικό του καπί, για την προϊσταμένη του τμήματος εφαρμογής προγραμμάτων πρόνοιας
καταπεί. Θα ξέρετε ότι το τμήμα μας δεν έχει μόνο καταπεί, έχει το βοήθεια στο σπίτι και το κύφι. Θέλω να ευχαριστήσω και συγγνώμη, έπρεπε να το αναφέρει από την αρχή. Σε κάθε ταπή ξέρετε ότι έχουμε κάποιες κυρίες που συντονίζουν, βοηθάνε, οργανώνουν, σας παροτρύνουν. Για το ταπή των Σπάτων έχουμε την κυρία Λίχου και την κυρία Γεωργακοπούλου. Για τα ταπή της Αρτέμιδας έχουμε την κυρία Σαρή για το πρώτο που δυστυχώς όλοι ξέρετε γιατί δεν είναι μαζί μας. Και βέβαια τους οφείλουμε και ένα κομμάτι από την πίτα. Είναι η κυρία Κολογού και η κυρία Κατσταβριανού Αρετή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εδώ ήπιαμε έναν καφέ και η εκδρομή έλαβε τέλος. Τώρα είμαστε στον δρόμο του γυρισμού και του χρόνου. Να είμαστε καλά.